Γεια σας φίλοι μου. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα μάθημα στο Πνέο Studio by Penelope. Σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε ένα τουβλάκι, αν δεν έχετε τουβλάκι, ένα μεγάλο βιβλίο ή ένα μαξιλάρι σκληρό και θα δουλέψουμε όλο το σώμα. Κυρίως θα δουλέψουμε, όπως πάντα στο πιλάτες, το powerhouse, το κέντρο μας, gluteus και λίγο ώμους. Πάμε να ξεκινήσουμε. Για αρχή θα ξαπλώσουμε πίσω στο στρωματάκι μας. Όπως πάντα, η μέση μου είναι στο έδαφος, τραβάω αφαλώς τη σπονδυλική και θα βάλουμε το τουβλάκι μας, το βιβλίο ή το μαξιλάρι ανάμεσα από τους αστραγάλους, με την κάθετη πλευρά του. Εδώ. Θα φέρουμε τα πόδια μας τραπεζάκι, παίρνω μια εισπνοή, μια εκπνοή από το στόμα. Θα φέρω χέρια δίπλα στα αυτιά, σηκώνω να δω αφαλό, εισπνέω, φέρνω γόνατα κοντά μου και με την εκπνοή δύναμη στο κέντρο θα ανέβω σε teaser. Πάμε να κάνουμε 10 τέτοια. Εισπνέω πίσω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω, εισπνέω, εκπνέω. 5, 6, 7, 8, 9, 10 μένω και πίσω. Βγάζω το τουβλάκι, πατάω τις παντούσες μου στο έδαφος, παίρνω μία ανάσα. Αν δυσκολεύομαι να έρθω σε teaser, μπορώ απλά να έχω το τουβλάκι μου ανάμεσα από τους αστραγάλους και να ανοίγω και να κλείνω. Να ανοίγω και να κλείνω, χωρίς να έρχομαι σε teaser. Για το επόμενο, πάμε να σηκωθούμε. Rolling like a ball. Ωραία. Θα φέρω το τουβλάκι κάτω από το γόνατό μου. Ξεκινάμε με το δεξί γόνατο και θα έρθω σε τετραποδική. Άρα, καρπί κάτω από ώμους, γόνατο κάτω από ισχύα. Είμαι εδώ. Ωραία. Εισπνέω, θα τεντώσω το αριστερό μου πόδι, ψηλά τετραγωνισμένη λεκάνη. Εκπνέω, έρχομαι push-up και φέρνω γόνατο στον αγκώνα. Αριστερό γόνατο στον αριστερό αγκώνα. Πάμε για 10. 2. Και πίσω τραβάω αφαλό, πίσω στη σπονδυλική 3, τετραγωνισμένη λεκάνη, 4, 5, εκπνέω, στα δύσκολα πάντα, 6, 7, 8, 9, 10. Ωραία. Ακουμπάω το αριστερό μου πόδι κάτω και πάμε να κάνουμε από την άλλη πλευρά. Βάζω το τουβλάκι στο αριστερό μου γόνατο αυτή τη φορά. Τετραγωνίζω και το θωρακά μου και τη λεκάνη μου. Τεντώνω πίσω το δεξί μου πόδι. Προσέξτε, μην ανοίγει η λεκάνη. Εισπνέω, έκπνεω. Push-up και αγκώνας γόνατο. Push-up και γόνατο αγκώνας μάλλον. 3, 4, εκπνέω, εκπνέω, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ωραία, κατεβαίνω, ακουμπάω και τα δύο γόνατα στο έδαφος, παίρνουμε μία ανάσα. Ωραία. Και πάμε να έρθουμε καθιστή θέση. Σταυρώνω τα πέλματά μου, έρχομαι καθιστή θέση και θα βάλουμε τώρα το τουβλάκι μας στο μαξιλάρι, το βιβλίο, ό,τι έχετε και θα πατήσουμε το δεξί μας πέλμα.
Θα φέρω τα χέρια μου πίσω. Ωραία. Και από εδώ θα σηκωθώ, θα φέρω το αριστερό μου γόνατο στη μύτη, θα κατέβω, θα τεντώσω, 1, 2, 3, 4, θα ξαναπατήσω δεξί πέλμα, θα σηκωθώ και ξανά από την αρχή. Πάμε. 1, 2, 3, 4, πατάω, φέρνω χέρια πίσω, ψηλά. 1, 2, 3, 4, πατάω, χέρια πίσω, ψηλά. Ανοίγω, ωραία τεντωμένα πόδια. Πάντα όταν έρχομαι κάτω, ακουμπάω τη μέση στο έδαφος. Δυνατή γλουτή εδώ που σηκώνομαι ψηλά. 1, 2, 3, 4. Πατάω. Παίρνω το χρόνο μου, δεν βιάζομαι. 1, 2, 3, 4. Μέσα. Τελευταία 2. Πατάω. Ψηλά. Μέσα. Τελευταία από αυτή την πλευρά. Πατάω. Μέσα. Και τεντώνω πόδια. Παίρνω τουβλάκι. Ή μαξιλάρι, ό,τι έχω, το φέρνω μπροστά από τα πέλματά μου και κάνω ένα ωραίο stretching μέσα. Ανεβαίνω και πάμε από την άλλη πλευρά. Παίρνω το χρόνο μου, δεν βιάζομαι στις ασκήσεις. Πάμε να βάλουμε αριστερό πέλμα κάτω, στο τουβλάκι, συγγνώμη, και μέσα. Κατεβαίνω, ακουμπάω μέση, ψηλά, οι φτέρνες, 3, 4. Πατάω πρώτα στο τουβλάκι, φέρνω χέρια, φέρνω το δεξί γόνατο στη μύτη, ανεβάζω λεκάνη, δυνατή γλουτή. 1, 2, 3, 4. Μπορείτε, όλοι μπορούμε να το κάνουμε. 1, 2, 3, 4. Αναπλέω καλά. 1, 2, 3, 4. Πατάω εισπνοή, έκπνοη, φέρνω γόνατο στη μύτη. 1, 2, 3, 4. Πατάω. 1, 2, 3, 4. Πατάω. 1, 2, 3, 4. Πατάω. Πάμε άλλα 2, 2, 3, 4. Μέσα. Αυτή η άσκηση δουλεύει όλο το σώμα. Πατάω. Πάμε άλλο 1. Πατάω. Μέσα. Και πατάω κάτω. Πολύ ωραία. Πιάνουμε το τουβλάκι και όχι. Εισπνέω και εκπνέω. Έρχομαι μέσα. Πιάνω τα πόδια μου από όπου μπορώ. Και είμαστε έτοιμοι για την τρίτη μας άσκηση. Τώρα εδώ. Εδώ θα πατήσω το πέλμα μου κάτω. Ωραία. Στο πλάι ουσιαστικά του ποδιού μου, εδώ, την εξωτερική πλευρά από το πόδι μας πατάμε. Ακουμπάω τον αγκώνα μου κάτω, φροντίζω ο αγκώνας να είναι κάτω από τον ώμο. Ωραία, το χέρι μου μπορώ να το έχω εδώ ή εδώ. Και θα κάνουμε το εξής. Το αριστερό μου πέλμα πατάει στο έδαφος και εισπνέω, φέρνω αγκώνα στο γόνατο και εκπνέω, ανεβαίνω. Πάμε. Μέσα, πάνω. Μέσα,
πάνω για 2 και 3 και 4 και 5 και 6. Φροντίζω να μένω ψηλά όταν έρχομαι, να μην βυθίζομαι στον ώμο μου. 7, 8, 9, ωραίο point, μακρύ το δεξί μου πόδι. 10, πολύ ωραία. Ψηλώνω. Πριν πάμε στην άλλη πλευρά, πάμε να κάνουμε άλλη μία εδώ. Θα φέρω ψηλά το τουβλάκι μου ή το βιβλίο μου, ό,τι έχετε. Μην ανησυχείτε για το πρόπ, ό,τι και να είναι, θα κάνει τη δουλειά του και να μην έχετε επίσης. Τα κάνετε όλα χωρίς αυτό. Ωραία. Από εδώ λοιπόν, θα λυγίσω τώρα το κάτω μου πόδι, θα τεντώσω το αριστερό μου πόδι ψηλά. Ωραία. Και φέρνω γόνατο στον αγκώνα. 1, 2, ψηλά είμαι στο δεξί μου χέρι, δεν βυθίζομαι. 3, 4, ωραία μακριά πόδια. Η λεκάνη κοιτάζει μπροστά την οθόνη. 6, 7, τραβάφαλα σπονδυλική. 8, 9 και 10. Πάρα πολύ ωραία. Και από εδώ που είμαι, φέρνω μαζί τα πόδια μου. Ανοίγω γόνατο ψηλά. 1, 2 και κλείνω. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και μαζεύω. Και πάμε να τα κάνουμε όλα αυτά από την άλλη πλευρά. Ξεκινάμε. Στο πλάι, αριστερός αγκώνας τώρα κάτω. Ανεβάζω το αριστερό μου πόδι πάνω στο τουβλάκι, το εξωτερικό μέρος του πέλματός μας και το δεξί μου πέλμα πατάει όλο κάτω. Ωραία. Φέρνω χέρι πίσω και εισπνέω. Δύναμη στους γλουτούς εδώ, έκπνεω. Με βοηθάει και το δεξί μου πόδι πίσω. Πάμε. 2 και πάνω. 3 και πάνω. Κάνω ένα kick δυνατό και πάνω. Αλλά φέρνω και λίγο τον αγκώνα για να πιάσω πλάγιο κοιλιακό. 4, 5, 6, 7, 8, πάμε, μπορούμε, 9, 10, τέλεια. Φέρνω το τουβλάκι μου, εδώ, ωραία, θα λυγίσω τώρα το αριστερό μου πόδι, μπροστά, 90 μοίρες, point, στηρίζομαι, με βοηθάει το πρόπ μου, αλλά και να μην το έχω, χέρι κάτω. Μην ανησυχείτε. Ωραία, εισπνέω. Έκπνεω. 1, 2, 3. Πολύ ωραία άσκηση και ευκαιρία να τετραγωνίσω τη λεκάνη μου να κοιτάζει μπροστά, να μην ανοίγει πίσω και να σηκώσω ψηλά τα αριστερά μου πλευρά. 7, 8, 9, 10. Πάρα πολύ ωραία. Ενώνω τώρα τα πέλματά μου και ανοίγω και ψηλά και κλείνω για 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζουμε. Λίγο ακόμα. Τώρα θα φέρουμε. Θα κάνουμε ανάποδη σανίδα. Είναι λίγο πιο δύσκολο. Το καταφέρνω. Θα σας δώσω και εναλλακτική. Για αρχή. Φέρνω τα χέρια μου πίσω, όπως στο ανάποδο τραπεζάκι, ακουμπάω το πέλμα μου, σπρώχνω το πρόπ
να κουμπάει όλο μου το πέλμα όσο μπορώ έξω στροφή, το δεξί μου πόδι, ωραία. Θα σηκωθώ σε ανάποδη σανίδα, θα μείνω σφιγγογλουτούς, τεντώνω αριστερό και πάμε πάνω κάτω. 1, 2, σπρώχνω ψηλά το σώμα μου, 3, δυνατό το πίσω μέρος, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 και κατεβαίνω. Αν μου είναι δύσκολο να κρατήσω το δεξί μου πόδι τεντωμένο, απλά μπορώ να το έχω λυγισμένο και να κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Πάμε από την άλλη πλευρά. Απολαύστε το. Περάστε καλά. Ακουμπάω το αριστερό μου πέλμα, όλο έξω στροφή. Εισπνέω. Θα κουμπίσω να στηριχτώ, να σηκωθώ σε ανάποδη σανίδα για αρχή. Ανοίγω στήθος, μέσω αφαλός, σφιγγογλουτούς και πάμε. 1, το δεξί. 2, το ψηφινιλάκι πάλι εδώ. 3, 4, 5, 6, του αρέσει η παρέα μας. 7, 8, 9, 10 και κάτω. Πάρα πολύ ωραία. Συνεχίζω. Θα φέρω το τουβλάκι μου κάτω από το δεξί μου γόνατο ξανά, όπως ξεκινήσαμε. Και αυτή τη φορά θα κατεβάσω τον αριστερό μου αγκώνα κάτω. Θα τεντώσω αριστερό γόνατο και φέρνω μέσα στο στήθος το πόδι, γόνατο δηλαδή στη μύτη, στο στήθος, ψηλά 1, 2, 3, 4, κέντρο, μέσα. Και 1, 2, 3, 4 και μέσα. 1, 2, 3, αφαλώς σπονδυλική, 4, τετραγωνισμένη λεκάνη, μέσα. 1, 2, 3, 4, άλλα 2, μέσα εισπνοή και 1, 2, εκπνέω, 3, 4, πάμε άλλο 1, μέσα και 1, 2, 3, 4. Πολύ ωραία. Πάμε από την άλλη πλευρά. Προσέξτε. Άμα είστε στο τουβλάκι πολλή ώρα, η μία πλευρά είναι ψηλά, η άλλη χαμηλά. Βάζω τώρα το αριστερό μου γόνατο. Φέρνω το δεξί μου αγκώνα κάτω. Αριστερό πέλμα είναι ψηλά. Προσπαθώ να τετραγωνίσω το θώρακα και τη λεκάνη μου. Πάρα πολύ ωραία. Ψηλά το δεξί μου πόδι και μέσα με την εισπνοή και 1, ψηλά, 2, 3, 4 και μέσα και πίσω. 1, 2, 3, 4, μέσα. 1, 2, 3, 4, μέσα. 1, 2, point το αριστερό πόδι, 3 για να είναι σταθερό, 4, μέσα, 1, 2, αλλά λίγο, 3, 4, μέσα, 1, 2, 3, 4, τελευταίο μέσα, 1, 2, 3, 4. Πολύ ωραία. Μπράβο. Αυτό έκαψε και τους ώμους. Εννοείται κέντρο, γλιτό. Σήμερα τα δουλεύουμε όλα. Ωραία. Πάμε να έρθουμε μπρούμητα. Εδώ. Και να φέρω το τουβλάκι πίσω από το δεξί μου γόνατο. Θα κάνω flex το δεξί μου πόδι. Το αριστερό μου πόδι, το κουταπιέ μου σπρώχνει το έδαφος. Τραβάω αφαλό, αγκώνες κάτω από ώμους. Ανοίγω στήθος και πάμε πάνω κάτω. 1. 2, είναι πολύ μικρή κίνηση, όπως βλέπετε. 3, 4, πιέζω το τουβλάκι. 5, 6,
7, 8, 9, 10. Πολύ ωραία. Πιάνει γλουτό, πρέπει να το αισθανθούμε στο γλουτό μας. Εδώ γι' αυτό κάνουμε το flex για να κρατήσουμε το τουβλάκι κοντά στο γλουτό. Και πάμε για το άλλο. 1, αριστερό πόδι. 2, 3, 4, μην βυθίζεστε στους ώμους. 5, 6, 7, 8, είναι πολύ μικρή κίνηση. 9, 10. Πάρα πολύ ωραία. Και ανεβαίνουμε. Και πάμε για τις τελευταίες ασκήσεις μας. Παίρνω το τουβλάκι μου, το μαξιλάρι μου, ό,τι έχετε, και το βάζω κάτω ακριβώς στον κόχυγγά μου. Δεν θέλω να κάνω λόρδωση, δηλαδή να σηκώσω, επειδή θα πατήσω τον κόχυγγα στο τουβλάκι και έχει ύψος, να κάνω αυτό το τόξο στη μέση μου. Οπότε τραβάω αφαλό μέσα στη σπονδυλική και κάνει μία ελαφριά εσωστροφή η λεκάνη μου. Από εδώ βρίσκω που είμαι, να πατάει καλά ο κόχυγγας στο τουβλάκι μου και θα σηκώσω και τα δύο μου πόδια ψηλά. Εισπνέω και εκπνέω, εναλλάξ ρίχνω δεξί, αριστερό. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, τραβήξτε αφαλοσπονδυλική. 10, πιέστε το κόχυγγα και πάμε κυκλάκια. 1, 2, δεν κατεβάζω πολύ τα πόδια μου για να αποφύγω το τόξο στη μέση μου. 4, τεντωμένα ωραία πόδια. 5, πιέζω και τους ώμους κάτω. 6, 7, αναπνέω. 8, 9, 10, μαζί. Λυγίζω γόνατα και πάμε όσο πιο μακριά μπορώ. 1, χωρίς να κάνω το τόξο όμως. 2, τραβάφαλο μέσα. 3, 4, 5, 6. Δεν μας ενδιαφέρει να κουμπίσουμε το έδαφος, μας ενδιαφέρει να αποφύγουμε το τόξο και να πιέζουμε τον κόχυγγα και τον αφαλό προς το τουβλάκι. 8, αλλά λίγο. 9, τελευταίο. 10. Πολύ ωραία. Χαλαρώνω λίγο εδώ. Αφήνω όλη μου τη λεκάνη βαριά πάνω στο τουβλάκι. Κλείστε λίγο τα μάτια. Αφαιρώ το τουβλάκι από τη λεκάνη. Φέρνω γόνατα στήθος. Rolling like a ball. Και αυτό ήτανε. Ελπίζω να το απολαύσατε, να περάσατε καλά, να νιώσατε όλο σας το σώμα να παίρνει φωτιά. Μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά, να είστε καλά. Γεια!